Θα σε γαμίσω και να στραβώ να μαθαίνω. Ρε μαλάκα, είμαστε 3-0 χάνουμε το πίσω. Να πώς να πω καλά λόγια για αυτόν τον άνθρωπο ρε φίλε. Ό,τι βίντεο είδα, εγώ κάνω καλές πιπές και εγώ με την άλλη. Τι να πω. Είναι μεγάλο το αγκούρι. Τι σε πειράζει εσένα, τι λέει. Τι σε άκουσε με λίγο. Να μιλήσω λίγο ρε πούστη. Λοιπόν, εσύ τι πρόβλημα έχεις. Ναι, κοίταξε. Τι πρόβλημα έχεις, πόσο έγινε γνωστή η Τζορτζίνα, τι σε πειράζει. Ναι φίλε, όταν με ρωτάνε σε συνέντευξη για αυτόν τον άνθρωπο, λες και είναι κάποια γνωστή, λες και είναι Τι να πω ρε φίλε, τι να πω, είναι τρας. Δηλαδή και που απ' τη στιγμή που σε ρώτησαν, πάει να πει ότι ενδιαφέρονται. Άρα δεν θα σε ρωτούσαν άμα δεν ήταν γνωστοί. Άρα τους ενδιαφέρουν. Δεν να με ρωτάνε για τέτοια άτομα και να το δεχτώ. Απάντησα. Τι να πω, να με ρώταγαν για την Φουρέιρα, να έλεγα κάτι. Με ρώτησαν για αυτή ρε μαλάκα, τι να πω, τι να πω. Να πω ότι... τι να πω. Τι να πεις, τι να πεις. Να σου πω, είναι κομμάτι, είναι κομμάτι του... Που βγαίνει στο OnlyFans να πούμε και λέει ότι κάνει καλές αυτές και όλοι μου λένε ότι την πιθανά Πακιστανή. Κάτσε ρε φίλε. Το ότι έχω OnlyFans σε πείραξε, εσύ το κάνεις και χωρίς να έχεις. Ποια κάνω βρυμένο. Απλήρωτη είσαι κοπέλα μου, απλήρωτη είσαι. Έχεις μπερδέψει έναν καλλιτέχνη με αυτές τις μαλακίες που κάνει. Γιατί είσαι μωρή, ο Αργυρός είσαι. Ο Αργυρός είσαι. Να. Τι τραβάω ρε μαλάκα, τι τραβάω ρε μαλάκα. Το μουνί της η άλλη. Ούς στο διάλο μωρή διεσοδιασμένη από εκεί πέρα. Εσύ μη γουρλώνεις τα μάτια, χλαμιδιάρα, εσύ μη γουρλώνεις τα μάτια. Γιατί θα σ' ακούσω. Μούμια του Φαραώ, μούμια του Φαραώ. Σπερματομαζεύτρα, βούλωσέ το. Ρε μαλάκα, να σου πω και εσύ, να σου πω είναι το αστείο. Μέχρι ένα σημείο είναι το αστείο, μετά δεν είναι αστείο. Λοιπόν, οπότε μην το συνεχίζεις. Αν δω άλλο ένα βίντεο δικό σου να με κράζεις και να με βρίζεις, θα έχεις πολύ κακά ξεμπερδέματα. Κατάλαβες? Φοβήθηκα πολύ. Να σου πω, κοίταξε να δεις, θα μπορούσες αφού μιλάς και άκουσα με λίγο, αφού επικαλείς ότι έχεις επίπεδο, άμα θες να μιλήσουμε σοβαρά πέρα από το content, έτσι. Λοιπόν, άμα επικαλείς ότι έχεις επίπεδο, εφόσον σε ρώτησαν σε συνέντευξη για την Τζορτζίνα, το επίπεδο θα ήταν να πεις σου δεν σχόλιο ή δεν απαντώ. Εσύ δεν έδειξες επίπεδο λέγοντας την μούμια κτλ. Αυτό δεν είναι επίπεδο. Εκεί δεν είπα ότι είναι μούμια. Εκεί